Άκου καλά τα. Μητσό, πού είσαι ρε? Να, εδώ. Μητσό, πού είσαι ρε? Τον αντένα με βάλανε. Τον Τεράι. Ξανά άλλη μία ρε Μητσό, γιατί δεν σε βλέπω καλά. Μητσό, ξανά ρε γιατί δεν σε βλέπω ρε. Τα κάνατε. Αχινινιάκια, κι χρόνια. Άγιο Βασίλης έκεται και δεν μας καταδέκεται από την Κεσαρία στη Σάχο της Αγκυρία. Πως τα εικόνα και χάρτη, ζαχαροπλάστο, ζύμωτη, χάρτη και καλαμάρι, δες και με το καλαμάρι. Σήμερα τα φώτα και ο φωτισμός, κάτσε σε μια κότα και η κότα Λαρίσες. Στις Λαρίσες στο κοτάμι που το λένε ποινίο, κι αν δεν με θέλεις. Να πέσω να πνιγώ. Πώς το λέει το τραγούδι. Θα πούμε μαζί να μας πάρουνε. Έλα μαζί. Μητσό, τι ομάδα είσαι ρε? Ολυμπιακός. Γιατί φοράς πράσινο κασκόλ? Κόκκινο φορά. Πράσινο. Δεν είναι πράσινο. Τι βλέπεις κανένα πράγμα πράσινο. Έλα Μητσό. Κάνε μας παρέα. Έλα και γαμπρί και οι δύο. Έλα να πούμε μαζί. Αρχιμηνιά και αρχή χρόνια. Ψηλή μου δέντρο, λιβάνια. Αρχή καλά μας χρόνια. Σήμερα τα φώτα και ο φωτισμός. Τη μεγάλη χαρά στον αφέτη μας. Τη Παναγιά, η Δεσποινα να ανέβω στον ουρανό. Να μαζέψω λίγο νεύρο, Λίβανο. Να μαζέψω τη Λαρίση στο κοτάμι που το λένε τίμιο. Αν τυχόν και δεν με θέλει να πέσω στο κοτάμι. Να πνιγώ. Να βγήκαμε. Εκεί εκεί πέρα. Θα σου ρίξει το βίντεο. Δώσε του παιδιού λεφτά ρε. Ναι, σε βγάζω. Αρχιμηνιά, σήμερα τα φώτα και ο φωτισμός, τη μεγάλη χαρά, τον αφέντη μας, είναι σπιτά η Παναγιά. Τράβα και στο Γιάννη τον Παναρίτα θα τα πεις. Ποιον είναι? Το Γιάννη τον Παναρίτα από εκεί. Και στο Μιχαλόπουλο, τον Γιώργο από εκεί. Πάμε τα πούμε μαζί. Έχω το ξαρυπό μου και τάκι. Πάμε τα πούμε μαζί, Μητσό. Όπου πάω από εδώ. Πάμε τα πούμε μαζί.